δούμε σίγουρα τώρα λοιπόν. Κουφουδάκης μπροστά και Μαρινάκης πίσω. Ένα χειροκρότημα και για τους δύο οδηγούς. Ο Κουφουδάκης ήταν ελαφρώς καλύτερος στο πρώτο μισό της πίστας και η βαθμολογία είναι 6-4 υπέρ του Κουφουδάκη για την πρώτη τους μάχη. Έκανε ένα λάθος ο Μαρινάκης στην πρώτη αριστερή στροφή, είχε σαφώς μικρότερη γωνία από τον Κουφουδάκη, κατά τα άλλα ήταν σχεδόν εισάξεις στο υπόλοιπο. Πάμε να δούμε τη δεύτερη τους μάχη με Μαρινάκη μπροστά και Κουφουδάκη πίσω. Ένα δυνατό χειροκρότημα και για τους δύο. Ο Μαρινάκης ήταν σαφώς καλύτερος, αλλά όχι αρκετά καλύτερος. 6-4 λοιπόν υπέρ του Μαρινάκη και έχουμε επανάληψη της μάχης. Λοιπόν, για μία μόνο μάχη ακόμα με το Κουφουδάκη μπροστά και το Μαρινάκη πίσω. Οι νέοι κανονισμοί για το 2011 προβλέπουν μόνο μία μάχη. Έχουμε λοιπόν sudden death με το Κουφουδάκη μπροστά και τον Μαρινάκη πίσω.